Ανέβει και πάνω. Στη σκαλιά, Κεφαλόπουλε. Έχεις από όχι κουμπάρε. Λούτσος είναι, προχώρα ρε. Δεν είναι Λούτσος, Κεφαλόπουλε είναι. Έχω. Άμα έχεις είμαστε καλά, εμείς ξεχάσαμε τι πάμε. Κράτα το Γιώργο. Ξέχα Γιώργο, άσονα. Όχι δεν φεύγει ρε. Άρε, δεν έβγαλε ρε. Γεια σου κύριε. Είναι με την πετονιά τώρα, με την απόχη, άμα τη βρει ο άνθρωπος. Ναι κουμπαράκι γιατί εντάξει, καλά μένα δεν το χάσουμε. Τράβα και το Χρήστανθο μαζί, Άσε φίλε, ευχαριστώ. Του βάγιασα το παιδί του. Έλα φέρ' το εδώ τώρα. Αυτά είναι. Πώς είναι να μην λίγο κοντά. Λοιπόν, ο πατέρας και ο εγγονός. Και ο εγγονός. Ποιος είναι δάσκαλος τώρα, κουτ. Φιλαράκι, ευχαριστούμε. Και τα τέρια του, παιδιά. Μακάρι όλοι τέτοιες επιτυχίες. Δείτε κι άλλα. Επακολουθούν κι άλλα βίντεο, πολλά, με πολλά ψάρια. Δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα, είναι πάρα πολλά. Προσπαθούμε να βάλουμε, να διασκεδάσετε τα πιο έτσι ευχάριστα. Αλλά θα έρθουν και τα βίντεο με τα ψάρια. Σε λίγο καιρό θα κάνουμε και σεμινάριο. Όποιος ενδιαφέρεται, πώς δένουμε μπετονιές, πώς φτιάχνουμε τα πολυάκιστρα και τι δόλωμα βάζουμε για να βγάζετε και εσείς τα ψάρια και μεγαλύτερα. Πάμε, τράβα δεν έχω μπαταρία. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, παιδιά. Τράβα, γέρι είναι μεγάλο. Έχει πάρει χέρι. Άμα βγει και πάνω άστοσο. Δεν έχει βγει, τώρα έχει. Να το γυαλίζει από εκεί κάτω. Άστο. Γυαλίζει από εκεί κάτω. Μεγάλος. Μπάφεν, αυτό. Μπάφεν. Αυτό εδώ τι είναι. Να το. Αυτό είναι, πέλο. Μπάφεν. Ένας έχει πιάσει, μη φοβάσαι. Δεν φεύγει. Έχει 3-4 γκέσια. Έχει 500, τα έχει πάρει όλα. Προσέχτε τις μπετονιές, Πάμε. παιδιά, κάντε λίγο πίσω. Αυτό είναι 1,5 Θανάση. Χρήσανθε. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Μόνο του. Μπράβο Γιώργο. Τι πώς θα βγει, θα την τυλίξει όλοι. Θα έρθει για πάνω. Θα έρθει μόνη της. Ρε, Θανάση, άμα βγει το καρούλι εκεί. πάλι μου το κάνει τώρα από το σβήνει, το σβήνω. Ρε φίλε.